Το δημοφιλές πρόγραμμα επεξεργασίας ήχου Audacity προσπαθεί να ξεκαθαρίσει τη θέση του σχετικά με τις πρόσφατες κατηγορίες που το φέρουν να είναι spyware. Οι κατηγορίες αυτές ακολουθούν τις πρόσφατες αλλαγές που έγιναν στην πολιτική απορρίτου του προγράμματος. Στις 2 Ιουλίου το Audacity ενημέρωσε την πολιτική απορρίτου του, επισημαίνοντας ότι θα συλλέγει πλέον τα προσωπικά δεδομένα των χρηστών με στόχο τη συγκέντρωση αναλυτικών στοιχείων αλλά και τη βελτίωση του software του. Μεταξύ των δεδομένων των χρηστών που θα συλλέγονται, περιλαμβάνονται το λειτουργικό του σύστημα και η έκδοσή του, η διεύθυνση IP τους, δηλαδή η χώρα τους, και επεξεργαστής που χρησιμοποιείται. Όλα αυτά προκάλεσαν, όπως ήταν φυσικό, την αντίδραση των χρηστών, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν τα δωρεάν software επεξεργασίας ήχου, χωρίς να παρέχουν δεδομένα τους από τότε που κυκλοφόρησε πριν από 2 δεκαετίες. Η νέα πολιτική απορρίτου αναφέρει επίσης ότι το Audacity μπορεί να συλλέγει δεδομένα απαραίτητα για την επιβολή του νόμου, τις δίκες και τα αιτήματα των αρχών, εάν υπάρχουν. Πρόκειται για μια κατηγοριοποίηση ασαφή και αρκετά μεγάλη για να προκαλέσει στους χρήστες μεγάλη ανησυχία. Τα δεδομένα ενδέχεται επίσης να κοινοποιούνται σε τρίτους, όπως σε υπηρεσίες επιβολής του νόμου, συμβούλους και πιθανούς αγοραστές. Οι χρήστες έχουν εκφράσει τη δυσαρέσκειά τους για αυτές τις ενημερώσεις, κατηγορώντας το Audacity ότι είναι spyware, ενώ εικάζουν ότι θα μπορούσε να παρακολουθεί ακόμη και τα μικρόφωνά τους. Από την άλλη μεριά, ο επικεφαλής στρατηγικής της News Group, Daniel Ray, πιστεύει ότι οι ανησυχίες οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στην ασαφή διατύπωση της πολιτικής απορρίτου, για την οποία βρίσκεται στη διαδικασία διόρθωσης. Η News Group απέκτησε το Audacity το Μάιο και είχε διαβεβαιώσει τους χρήστες εκείνη την περίοδο ότι το software θα παρέμενε δωρεάν και ανοιχτού κώδικα. Σύμφωνα με τον Ray, το Audacity δεν θα πουλήσει οποιαδήποτε δεδομένα συλλέγει ή μοιράζεται με τρίτα μέρη. Ωστόσο, αυτό φαίνεται να έρχεται σε άμεση αντίφαση με την αρχική δήλωση της πολιτικής απορρίτου ότι ενδέχεται να αποκαλύψει προσωπικά δεδομένα σε δυνητικό αγοραστή, σε οποιονδήποτε αρμόδιο φορέα επιβολής του νόμου ή σε τρίτους. Ο Ray εξήγησε επίσης ότι η εταιρεία δεν θα κοινοποιούσε πληροφορίες σε τέτοιες υπηρεσίες κατόπιν απλού αιτήματος και θα έπρεπε να υποχρεωθεί από κάποιο δικαστήριο για να το κάνει αυτό. Αυτές οι αλλαγές πολιτικής δεν είναι τίποτα που άλλα προγράμματα δεν έχουν εφαρμόσει στο παρελθόν. Ωστόσο, η απροσδόκητη προσθήκη του στο ανοιχτό πηγαίο κοινό του Audacity έχει προβληματίσει τους χρήστες. Έχοντας κυκλοφορήσει το 2000, το Audacity έχει γίνει download 100 εκατομμύρια φορές και είναι το go-to πρόγραμμα για όποιον αρχίσει να ασχολείται με την επεξεργασία ήχου. Λίγοι άνθρωποι πιθανότατα πίστευαν ότι θα αρχίσει να συλλέγει δεδομένα χρηστών και παρά την εξήγηση του Ray, πολλοί παραμένουν ακατάπιστοι. Ο Ray τόνισε ότι η νέα πολιτική απορρίτου θα τεθεί σε ισχύ μόνο στην έκδοση 3.0.3, ενώ η επόμενη ενημέρωση του Audacity και οι προηγούμενες εκδόσεις θα εξακολουθούν να μην συλλέγουν δεδομένα.